Καραγκιόζης φούρναρης. Θα φάμε, θα πιούμε και ελιστικοί θα κοιμηθούμε. Ναι, Καραγκιόζη μου, να είναι καλά ο γεροψωμοσάκουλος που μας άφησε να δουλέψουμε αυτό το παλαιό φούρνο του Μακαρίτη του αδελφού του, χωρίς μάλιστα να ζητήσει καθόλου ποσοστά. Καλός άνθρωπος, λυπήθηκε τη φτώχεια μας. Θα τον δουλέψεις? Φυσικά, Χατζεβάτη. Παιδιά, να τον εμπιστευτώ το φούρνο? Ναι! Ωραία. Αφού με εμπιστεύτηκε, θα δουλέψω. Καλός άνθρωπος, Κατατζάρη. Λοιπόν, εγώ βάζω μπροστά. Είναι όλα έτοιμα. Πινακωτές, φουρνόξυλα. Και έχω παραγγείλει και αλεύω. Από αύριο να βγάζουμε και ψωμί. Σήμερα ό,τι φέρω πάνω από φαγητά να του ψήσουμε. Αυτά προλαβαίνουμε. Τρέχω να τα λαλήσω παντού, Καραγκιόζη μου, ότι ο φούρνος λειτουργεί ξανά. Αντίο. Άντε να σου βγουν τα μάτια και τα δύο. Τώρα να ετοιμάσω το φούρνο. Ωρε φούντωσε η φωτιά, ωρε καπνός. Για να δω. Α, έτοιμη λοιπόν. Ωραία. Άλλο στον καλό το φούρναρι. Εδώ όποιος ψήσει δεν θα ξεψήσει. Άλλο στον καλό το φούρναρι. Α, έφτασα στο φούρνο. Εσείς ο φούρναρης? Μάλιστα, γέρο μου. Είμαι ο Μπέης Σαμπάναχας. Α, ο μπαμπάς και ο αυγάς. Ναι, άκου λοιπόν, Τζάνερ μου. Ακούγομαι, Τζάνερ μου. Έχω εδώ αυτή τη χίνα που είναι γεμισμένη με σαφίδα και κουμουνάρι. Εκλεκτό φαγητό γιατί έχω καλεσμένους απόψε σπουδαίους αγάδες, μπέιδες και παπλίδες. Ναι, ναι. Αυγουλάδες, τεμπέλιδες και τσιμπλιπλίδες. Λοιπόν, μην την κάψεις, πρόσεχε. Τη θέλω ραδοκοκκινισμένη. Θα έρθω να την πάρω στις 2. Λοιπόν, σ' αφήνω. Ευχαριστώ. Αντίο. Στο καλό, στο καλό. Και άμα φας εσύ χίνα, εγώ να φάω τα παπούτσια μου που δεν φοράω κιόλας. Για πείτε μου ρε παιδιά, εσείς που με βλέπετε τόση ώρα, μήπως θα ήταν καλύτερα να πάρω τη χίνα στο σπιτάκι μου, στο φτωχοκαλυβάκι μου, να φάνε τα καλά μου τα παιδάκια και η γυναίκα μου η Αγλαΐτσα. Για πείτε μου, να την πάρω ή όχι? Εντάξει, θα την πάρω. Θα την πάρω, καλέ, σταματήστε. Θα την πάρω, εντάξει.
Αλλά κοίτα μονάχα, δεν θέλω να με πεις ούτε φα ούτε κα, όπως είπα. Δηλαδή, Μη πεις το έφαγα, μη πεις το έκαψα. εντάξει θύε, πακάθαρο. Έλα στις 2 να το πάρεις. Φεύγω, αντίο, ούτε φα ούτε κα. Φακά, φεύγα από εδώ. Για να δω τα φαγιά. Α, ωραία. Η Χίνα πήρε χρώμα. Ας ξεκουραστώ λίγο. Αχ, πατέρα μου, γεμίσαμε κάπνες. Μαύρησε ο αντάς. Θα χαλάσει η αμαλή και λαμπερή επιδερμίδα μου. Αχ, δεν ήρθε ακόμα καινούρια κρέμα από το Παρίσι. Δυστυχία μου. Λοιπόν, ποιος ερεινός έβαλε πάλι σε λειτουργία αυτό το φούρνο, θα τον κρεμάσω. Για να πάω να δω. Μα να, αυτός θα είναι ο φούρναρης που κοιμάται εδώ χάμω. Φούρναρη. Παρούσος. Ω, προσκυνώ, πασά μου, πολυχρονεμένε μου, σιχαμένε και ντενεκεδένε μου. Άκου φούρναρη, ο καπνός από το φούρνο σου έπνιξε το σαράι μου. Απαιτώ εντός 2 ώρων να έχει κλείσει ο φούρνος. Είναι διαταγή. Μα πασά μου, εγώ ο φουκαράς βγάζω το ψωμάκι μου. Δεν με ενδιαφέρει. Αλλά τι μυρίζει τόσο ωραία εδώ, μου σπάσε την πίτη. Εδώ, ένας μπέις μου φέρε μια χίνα. Χίνα, έχω να φάω τουλάχιστον 20 χρόνια. Μα θα είναι εκλεκτή. Λοιπόν, άκου φούρναρη, κράτα το φούρνο ανοιχτό. Αλλά τη χίνα αυτή θα τη φέρεις στο σαράι μου να τη φάω εγώ. Τι λες πασά μου, και τι θα πω στον πελάτη μου. Εγώ κάνω κουμάντο στην πόλη μας. Εγώ δικάζω. Στείλ τον σε μένα. Θα σε δικαιολογήσω. Ό,τι και να του πεις, θα το δικαιολογήσω. Λοιπόν, φεύγω και περιμένω τη χίνα. Στο καλό πασά μου, στο καλό. Και αν φας εσύ χίνα, εγώ να γίνω γαλοπούλα. Αργεί η χίνα φούρναρη. Ψήνεται πασά μου, αλλά κάνε μου μια χάρη. Έχω και ένα αρδί και ένα ταψί με κολοκυθοπατάτες να φάνε τα παιδάκια μου. Εάν έρθουν και αυτοί οι πελάτες, πες μια δικαιολογία, θα σε πιστέψουν εσένα. Πολύ καλά, αλλά μην αργείς τη χίνα. Ναι, πασά. Α, ναι, έρχεται ο γεροπέης. Χαίρετε φούρναρη, έτοιμη χίνα. Αχ, βρε γέρο, τι έπαθα ο κακομοίρης. Πέρασε ένα κομμάτι χίνας από εδώ. Της είδε η χίνα στο ταψί. Εζήλεψε καημένη και έφυγε μαζί τους. Γέρο μου, πέταξε η χίνα. Τι λες βρε κακούργε, θα γίνω ρεζίλη στους καλεσμένους μου. Πέταξε η χίνα, εισφαχμένη και με κουκουνάρια γεμισμένη. Πέταξε. Καλά, και το ταψί τι έγινε. Το πήρε μαζί της για φωλιά. Α, μα εσύ είσαι μεγάλος απατεώνας. Δεν θα περάσει έτσι αυτό, θα πάω στο Πασά, αμέσως τώρα. Τράβα γέρο μου να βρεις το δίκιο σου. Πασά μου, σας προσκυνώ. Καλώς το γέροντα. Πασά μου, σας παρακαλώ. Έφερα στο φούρνο εδώ πριν 2 ώρες μια χίνα σφαγμένη γεμισμένη με κουκουνάρια και σαφίδα. Έρχομαι προλίγο να την πάρω καημένος και ο φούρναρης μου λέει ότι η χίνα πέταξε. Και μάλιστα πήρε μαζί της το ταψί να κάνει φωλιά. Πασά μου, ψήνεται. Ναι. Λοιπόν, άκου γέροντα. Αν είσαι πιστός του προφήτη, η χίνα πέταξε. Τι Πασά μου? Γράφει το Κοράνι ότι τη σημερινή ημέρα θα γίνει θαύμα στο φούρνο του Καραγκιόζη. Μια χίνα
φασμένη θα πετάξει και το ταψί θα πάρει μαζί της να κάνει φωλιά. Ο φούρναρης είναι ευλογημένος από τον προφήτη και επειδή το συκοφάντησες, πέρασε μέσα να πληρώσεις 10 λίρες πρόστιμο. Να δεν το βλέπετε, το βρήκε το δίκαιο του άνθρωπος. Τι να κάνω, πασά μου κακομοίρης, αφού το ήθελε ο προφήτης να πληρώσω. Αχ, με το βλάχο πώς θα ξεβλέξω. Α, έρχεται. Έρχομαι Καραγκιόζη. Χούτικα, χούτικα. Θείε μου, Το αφαγγελοποδί, το αφαγές. όχι Θείε μου, αλλά να, πέρασε από εδώ ένας τσομπάνος. Ακούγοντας τα νύχτα κουδουνάκια, σηκώθηκε και πήγε μαζί με τα άλλα πρόβατα. Και η σούβλα τι έγινε ρε Έρμο? Την πήρε ο τσομπάνος για γλίτσα. Τι λες ρε Έρμο? Να! Αρελικόπιασμα, όλα χνέρια είσαι. Άι φεύγω, έμεινα και νηστικός ο Έρμος. Καλά να πάθω. Αχ, η πλατούλα. Αχ, με αυτόν με έδιρε και ξεπέδεψα. Α, να ο Πασάς. Ρε, τι θα πάθω. Λοιπόν Καραγκιόζη, αργεί ακόμα η χίνα. Ποια χίνα, Πασά μου. Δεν είπαμε ότι πέταξε. Έλα τώρα, άστα αστεία. Λοιπόν, αργεί. Μα Πασά μου, δεν είπαμε ότι το λέει το Κοράνι και ο μεγάλος κοπρίτης ότι θα πετάξει η χίνα. Τι λες βρε Κιάουρη, πας να με γελάσεις? Α, Πασά μου, αυτά δεν είναι σωστά πράγματα. Δηλαδή, η αφεντιά σου έλεγε ψέματα τόσα χρόνια και κοροϊδεύει τον καημένο τον Κοσμάκη ότι πετάνε οι χήνες και τσακώνονται τα κολοκύθια με τις πατάτες για να τους τρως τα φαγιά. Τότε να τρέξω να το φωνάξω παντού ότι είσαι πολύ μεγάλος κατεργάρης. Όχι βρε Κιάουρη, φύγε από μπροστά μου και πρόσεχε, μην το φέρει τύχη να πέσει ξανά στα χέρια μου, αλίμονο και τρισαλίμονό σου. Τι λέτε παιδιά, να τον τιμωρήσω για αυτό που μου έκανε? Δεν θα τον τιμωρήσω, καλά. Ωραία. Αφού δεν θα με τιμωρείς, τη γλίτωσε. Όχι, θα έτρωγες τη χίνα εσύ. Έξυπνος που ήσουν. Πώς βρε Καραγκιόζη το έκανες αυτό? Ο Πασάς θύμωσε πολύ. Δεν φοβάσαι? Αχ, Χατζατζά,